Οι τοξίνες στα τρόφιμα είναι ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα, αλλά δυστυχώς τα δεδομένα από την Ελλάδα είναι πολύ περιορισμένα. Συνυπολογίζοντας ότι υπάρχει και η εποχικότητα στις τοξίνες, αυτό κάνει τη δουλειά μας ακόμα πιο δύσκολη. Θα ήθελα λοιπόν να παραθέσω κάποια βασικά στοιχεία που βρήκα σχετικά με τις δύο πιο σημαντικές ομάδες τοξινών, τις διοξίνες και τα βαρέα μέταλλα. Οι διοξίνες είναι χημικές ουσίες που είναι παραπροϊόντα της βιομηχανικής και αγροτικής παραγωγής. Κανένα εργοστάσιο δεν παράγει διοξίνες γιατί δεν τις χρησιμοποιούμε πουθενά, αλλά παράγονται ως αποτέλεσμα της βιομηχανικής και αγροτικής δράσης των ανθρώπων. Οι διοξίνες είναι διάσημες γιατί έχουν χρόνο ημιζωής στα 20 έτη, πράγμα που σημαίνει ότι αν φάμε ένα γραμμάριο διοξίνες σήμερα, θα πάρει 20 χρόνια για να διώξουμε το μισό. Ενώ θα χρειαστούμε 120 χρόνια για να το αποβάλουμε ολόκληρο. Πρακτικά πεθαίνουμε με τις διοξίνες που τρώμε όλη μας τη ζωή. Οι διοξίνες έχουν πολύ άσχημη επίδραση στην υγεία μας, καθώς επιδρούν στο ανοσοποιητικό, στο αναπαραγωγικό και σε άλλα συστήματα. Και προφανώς, όπως όλα τα κακά, συντελούν στη δημιουργία καρκίνου. Από την άλλη, τα βαρέα μέταλλα μπορούμε να πούμε ότι είναι ουσίες πιο γνώριμες στον οργανισμό μας, γι' αυτό η ανοχή μας στα βαρέα μέταλλα είναι μεγαλύτερη από ό,τι στις διοξίνες. Τα βαρέα μέταλλα έχουν πολύ λιγότερο χρόνο ημιζωής από ό,τι οι διοξίνες. Υπολογίστε ότι ο μόλιβδος έχει χρόνο ημιζωής περίπου 1 μήνα. Οπότε μόλις σε 6 μήνες θα έχετε αποβάλει το μόλιβδο που φάγατε σήμερα. Όπως και οι διοξίνες, τα βαρέα μέταλλα παράγουν μια σειρά από προβλήματα και προφανώς αυξάνουν την πιθανότητα να εμφανίσετε και καρκίνο. Άρα είναι σημαντικό να ξέρουμε αν τα ψάρια που βάζουμε στο πιάτο μας και ταΐζουμε τα παιδιά μας και την οικογένειά μας περιέχουν βαρέα μέταλλα και διοξίνες. Η πρώτη μελέτη είναι του 2019 και θα τη βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Το σημαντικό είναι ότι αφορά ψάρια τα οποία προέρχονται από τον ελλαδικό χώρο και φαίνεται ότι δεν περιέχουν ανησυχητικά επίπεδα διοξινών. Προφανώς οι ερευνητές έλεξαν κάποιες διοξίνες γιατί υπάρχουν εκατοντάδες, αλλά συνήθως ελέγχουμε έναν αριθμό από αυτές που θεωρούμε ότι είναι αντιπροσωπευτικές για τη γενική επιβάρυνση σε διοξίνες στα τρόφιμα. Το συμπέρασμα της μελέτης είναι ότι τα δείγματα που έλεξαν οι ερευνητές το 2019 δεν παρουσίασαν ανησυχητικά επίπεδα διοξινών στα ψάρια. Να υπενθυμίσω φυσικά ότι τα επίπεδα ανοχής στις διοξίνες έχουν αλλάξει αρκετά τα τελευταία 20 χρόνια, αναθεωρώντας τα όρια που θεωρούνται επιτρεπτά προς τα κάτω, κάνοντας δηλαδή τα όρια ανοχής στις διοξίνες πολύ πιο αυστηρά. Δεν θα μου έκανε εντύπωση να δούμε ότι αυτό που σήμερα θεωρείται φυσιολογικό, σε 10 με 20 χρόνια να θεωρείται αυξημένο. Σε κάθε περίπτωση, για την ώρα μπορούμε να είμαστε κάπως καθησυχασμένοι εδώ στην Ελλάδα. Δυστυχώς δεν μπορώ να πω το ίδιο και για την επόμενη μελέτη που έγινε έλεγχος σε 3 βασικά βαρέα μέταλλα σε 82 τόνους που αλλιεύθηκαν από το Αιγαίο. Τόνους εννοώ το ψάρι. Οι ερευνητές μέτρησαν τα επίπεδα 3 βαρέων μετάλλων στα ψάρια, τον υδράργυρο, τον μόλιβδο και το κάδμιο. Από τα 82 δείγματα που έλεξαν οι ερευνητές, τα 28 είχαν κάδμιο μεγαλύτερο από το επιτρεπόμενο όριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ενώ τα 3 είχαν μόλιβδο αυξημένο σε σχέση με τα όρια. Ευτυχώς, κανένα από τα δείγματα δεν είχε περισσότερο υδράργυρο. Θα ήθελα πολύ να σας πω ότι όλα τα ψάρια στις ελληνικές θάλασσες είναι ασφαλή και μπορείτε να τρώτε άφοβα. Αλλά δυστυχώς, από ό,τι βλέπετε δεν είναι έτσι. Φαίνεται ότι από τις διοξίνες είμαστε καλά αυτή την περίοδο, αλλά στα βαρέα μέταλλα δεν είμαστε σίγουροι. Θα έλεγα ότι το λογικό είναι να αποφεύγετε ψάρια που ζουν μεγάλο χρονικό διάστημα και τρώνε άλλα ψάρια όπως ο τόνος και να επιλέξετε ψάρια τα οποία είναι φυτοφάγα και ζουν λίγο, όπως οι σαρδέλες, ο γάβρος, η πέστροφα, ο κολλιός, το σκουμπρί και οι γόπες. Δεν είναι εύκολο να είμαστε σίγουροι 100% για το τι συμβαίνει κάθε φορά, αλλά ακολουθώντας την αρχή φυτοφάγα ψάρια που ζουν λίγο, είναι πιθανό να αποφύγουμε τις περισσότερες τοξίνες. Ένα μεγάλο πρόβλημα με τα ψάρια είναι η φορμαλδεΐδη, που χρησιμοποιείται μερικές φορές ως συντηρητικό. Αν φτάσατε στο βίντεο μέχρι εδώ, σίγουρα σας ενδιαφέρει το ζήτημα της φορμαλδεΐδης στα ψάρια, γι' αυτό προτείνω να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται αυτή τη στιγμή στα δεξιά μου για να μάθετε περισσότερα.
Θυμίζω ότι πατώντας το κουμπί μου αρέσει και κοινοποιώντας το βίντεο με βοηθάτε πολύ. Σας ευχαριστώ.